Και πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Καθώς έτσι ζούμε στην εποχή των reality και πολλές φορές αναρωτιόμαστε πώς ένας άνθρωπος από εκεί που κυριολεκτικά το ξέρει η μαμά του, ο μπαμπάς του, δύο φίλοι του, η γειτονιά του, γίνεται πασίγνωστο σε όλο τον κόσμο. Και δεν αναφέρομαι σε κάποιο νικητή reality της Ελλάδας, αλλά του εξωτερικού. Η Susan Boyle, παιδιά, ήταν μια γυναίκα που από εκεί που ήταν μια νοικοκυρά, γύρω στα 50, με πολύ έτσι βαρετή καθημερινότητα, έγινε το επίκεντρο της προσοχής και νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να δούμε τη ζωή της. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως, γιατί τώρα θα γίνει και musical, ανεβαίνει σε παράσταση. Έτσι είναι στο εξωτερικό, όταν κάποιος πουλάει. Έτσι. Λοιπόν, η Δήμητρα Καλιάμπα το ετοίμασε και νομίζω ότι αξίζει να το δούμε πώς από την κουζίνα του σπιτιού σου και τις κατσαρόλες μπορείς να γίνεις παγκόσμιο στάρ. Να σχολιάσουμε μετά και κάνα δύο πράγματα για τις δικές μας επιλογές εδώ. Μ' αρέσεις. I dreamed a dream in time gone by, and hope was high and life worth living. Musical θα γίνει η ζωή της σκοτσέζας τραγουδίστριας Susan Boyle, που έγινε διάσημη σε μία νύχτα όταν το 2009 με την συμμετοχή της στο τηλεοπτικό show Britain's Got Talent, δηλαδή Βρετανία έχει ταλέντο, έκλεψε την παράσταση με την μαγευτική φωνή της. Η κακή της εξωτερική εμφάνιση προκάλεσε τα γέλια του κοινού και της κριτικής επιτροπής όταν εμφανίστηκε στη σκηνή του τηλεοπτικού show. How old are you, Susan? I am 47. And that's just one side of me. Οι απαντήσεις της δεν θα μπορούσαν παρά να προκαλέσουν τα ειρωνικά σχόλια του στάρ της εκπομπής Simon Cowell, ο οποίος στο πρόσωπο της Susan έβλεπε μια ακόμη από εκείνες τις γραφικές περιπτώσεις που το κοινό αντιμετωπίζει σαν τρελούς του χωριού. What are you going to sing tonight? I'm going to sing I Dreamed a Dream from the Miserables. Okay. Big song. Όταν ρωτήθηκε τι θα τραγουδήσει, εκείνη απάντησε με πολύ σκέρτσο και άνεση το I Dreamed a Dream. Ονειρεύτηκα ένα όνειρο, δηλαδή, ένα αρκετά δύσκολο τραγούδι από το musical Οι Άθλοι. Τα κοντινά πλάνα τόσο του κοινού όσο και της κριτικής επιτροπής έδειχναν ότι όλοι ήταν προετοιμασμένοι για γέλια μέχρι δακρύων. Οι πρώτες νότες όμως που έβγαλε η αγγελική φωνή της Susan Boyle καθήλωσαν το κοινό και την κριτική επιτροπή για να ακολουθήσει ομοφροντία χειροκροτημάτων. Συνέχεια βεβαίως υπήρξε, αφού ο Simon Cowell έκλεισε για εκείνη συμβόλαιο στην εταιρεία του Psycho Music, θηγατρική της Sony BMG, και το πρώτο της άλμπουμ μοσχοπούλησε. Αξίζει να σημειωθεί ότι η ερμηνεία της Susan Boyle στο τηλεοπτικό show έχει μέχρι σήμερα περισσότερο από 300 εκατομμύρια χτυπήματα στην ιστοσελίδα YouTube. Πίσω στο χρόνο, η 47χρονη Susan Boyle γεννήθηκε στο Blackburn κοντά στο Εδιμβούργο. Οι γονείς της ήταν μετανάστες από την Ιρλανδία. Από τα 14 αγόρια και 6 κορίτσια, παιδιά της οικογένειας, η ίδια ήταν η μικρότερη. Μόνο 6 επιβίωσαν. Η μητέρα της τη γέννησε σε ηλικία 47 ετών. Σύμφωνα με το Sunday Times, κατά τη διάρκεια της ιδιαιτέρως δύσκολης γέννας, η Susan δεν οξυγονωνόταν αρκετά. Στη συνέχεια, οι γιατροί διέγνωσαν δυσκολίες στη μάθηση, κάτι το οποίο οδήγησε με τη σειρά του στην καταδυνάστευσή της στο σχολείο από τα άλλα παιδιά που τη φώναζαν Susie Simple, χαζοσούζη δηλαδή. Άφησε το σχολείο έχοντας αποκτήσει λίγα εφόδια και δούλεψε για πρώτη φορά στη ζωή της ως εκπαιδευόμενη μαγείρισα στην κουζίνα του Πανεπιστημίου του West Lothian. Είχε έτσι την ευκαιρία να επισκέπτεται το θέατρο και να ακούει από κοντά τις επαγγελματίες τραγουδίστριες, ενώ παράλληλα έκανε και τις πρώτες εμφανίσεις της σε τοπικά κέντρα διασκέδασης. Η Susan Boyle ζει με τη 10χρονη γάτα της στην Pebble, στο πατρικό τεσάρι σπίτι της, όπου φρόντιζε μόνη της τη μητέρα της ως το 2007, χρονιά θανάτου της, σε ηλικία 91 ετών. Η ίδια η Susan αποκαλύπτει στις συνεντεύξεις της ότι είχε αφοσιωθεί σε τέτοιο βαθμό στη μητέρα της, ώστε είχε παραμελήσει τον εαυτό της, καθώς δεν είχε τον παραμικρό ελεύθερο χρόνο. Ο
Όταν πέθανε, η Σούζαν έμεινε σπίτι για 4 ημέρες χωρίς να απαντά στα τηλέφωνα, προσπαθώντας να συμφιλειωθεί με την ιδέα του θανάτου της. Λέει μάλιστα ότι ένας λόγος που πήγε στην εκπομπή ήταν ο θάνατος της μητέρας της, η οποία την προέτρεπε διαρκώς να συμμετάσχει σε ανάλογους διαγωνισμούς, αλλά εκείνη δεν έβρισκε τη δύναμη. Όλο εκείνο το διάστημα πριν από την εμφάνισή της στο τηλεοπτικό σόου ήταν άνεργη, δεν έχει παντρευτεί ποτέ, ενώ σε μια συνέντευξή της είπε ότι δεν έχει ανταλλάξει ποτέ φίλη με άντρα, για να δηλώσει λίγο αργότερα ότι αστευόταν. Ανάμεσα στους φανατικούς θαυμαστές της συγκαταλέγονται η Όπρα Γουίνφρεϊ και η Ντέμι Μουρ. Μάλιστα λέγεται πως όταν ο Άστον Κούτσερ προέτρεψε τη σύζυγό του Ντέμι Μουρ να παρακολουθήσει την πρώτη εμφάνιση της Σούζαν Μπόιλ στο Britain's Got Talent, εκείνη δάκρυσε από συγκίνηση. I dreamed a dream in time gone by. Ο τίτλος του musical της ζωής της Σούζαν Μπόιλ είναι εμπνευσμένος από το τραγούδι I Dreamt a Dream που ερμήνευσε στο τηλεοπτικό σόου και θα κάνει πρεμιέρα στις 23 Μαρτίου του 2012 στο Βασιλικό Θέατρο του Newcastle και θα περιοδεύσει σε όλο τον κόσμο. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η ζωή μου θα παρουσιαστεί στη σκηνή, αλλά πολλά συνέβησαν αυτά τα 2 χρόνια, δήλωσε η 47χρονη τραγουδίστρια. Το ρόλο της Μπόιλ θα ενσαρκώσει η Βρετανή ηθοποιός Ελέιν Σμιθ. Έχει όλα τα στοιχεία ενός παραμυθιού, αλλά είναι μια αληθινή ιστορία, δήλωσε ο παραγωγός του musical Michael Harrison. Η Σούζαν Μπόιλ, που δεν διαθέτει την εμφάνιση, αλλά σίγουρα διαθέτει μια χαρισματική φωνή, είναι ζωντανό παράδειγμα πως τα φαινόμενα απατούν και πως τίποτα δεν είναι πάντα όπως δείχνει. Και αυτό που αναρωτιόμουν βλέποντας το βίντεο της Δήμητρας, που ήταν εκπληκτικό, είναι για να πιάσεις τέτοιες νότες, δεν πρέπει να την επεξεργαστείς τη φωνή σου, να τη δουλέψεις με έναν δάσκαλο. Δηλαδή αυτή βγήκε πρίμα βίστα στη σκηνή και τους καθήλωσε όλους. Είναι και ένθεο μερικές φορές το ταλέντο. Δεν είναι μόνο θέμα καλλιέργειας, αλλά είναι και ένα ένθετο πράγμα. Πάντως εδώ και πολύ σωστά τοποθετήθηκε όπως πάντα η Δήμητρα. Τέλειωσε. Τα πράγματα δεν είναι πάντα όπως φαίνονται, όπως λέμε και εμείς στο τρέιλερ μας. Και ζώντας εποχές που για χάρη της εικόνας έχουμε θυσιάσει την ουσία των πραγμάτων, η συγκεκριμένη σπουδαία τραγουδίστρια, ερμηνεύτρια, γύρισε όλο τον κόσμο σε αυτό, να κοιτάμε την ουσία. Όχι μόνο αυτό που φαίνεται. Και ας το βλέπουμε αυτό εμείς, ένας λαός που στα ακούσματά του και στη διασκέδασή του τα τελευταία χρόνια, βλέπαμε κοιλιακούς να ασκούνται και όχι φωνές να τραγουδούν. Παγκοσμίως το κάνουν αυτό. Δηλαδή. Τα αμερικάνικα charts και τα UK charts είναι γεμάτο από τραγουδιστές με κοιλιακούς. Δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Άρα καλά κάνανε. Καλά δεν κάναμε καλά και εμείς. Απλά λέω ότι δεν είναι μόνο φαινόμενο ελληνικής αγοράς. Ωραία, αγοράς. Δεν είναι μόνο, αλλά εδώ τον τελευταίο καιρό ακόμη περισσότερο. Έχουμε χάσει τις σπουδαίες φωνές που είχαμε, τις σπουδαίες φωνές του λαϊκού τραγουδίου και οτιδήποτε και βγαίναν στα μπουζούκια και τραγουδάγανε κοιλιακοί. Τίποτα άλλο. Ναι, το σημαντικό πάντως αυτό που λέει η Αλεξανδρά είναι ότι το πρόγραμμα τουλάχιστον στα μπουζούκια το μεγάλο δεν το έχουν άνθρωποι με κοιλιακούς. Βλέπει Βασίλη καλά και όλους αυτούς. Πάλι καλά ότι αυτά τα παιδιά τα νέα με τους κοιλιακούς ανοίγουν τα προγράμματα. Γιατί άμα φτάσουμε και την ώρα που θα τα κλείνουν τα προγράμματα, θα να πάνε. Λοιπόν. Δεν το έχω σπουδάσει τόσο το θέμα. Εγώ από αυτή την ιστορία κρατάω ότι αν είναι γραφτό σου να συμβεί κάτι και αν έχει ένα ταλέντο, πρέπει να το πιστεύει, να το παλέψει, να έχει υπομονή και θα λάμψει κάποια στιγμή. Και... Μπράβο στη Σούζαν Μπόιλ. Πάμε σε διαφημίσεις, γιατί πάντα το κοντρόλ δεν το βλέπω να έχει και πολύ υπομονή. Και είναι κρίμα να το συναχωρούμε πρώτη μέρα εκπομπής.